τη υπερμάχων στρατηγό τα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια, αναγράφωση η πόλη σου Θεοτόκε. Αλλοσέχουσα το κράτος απροσμάχητων εκπαντίων με κινδύνων ελευθέρωσον, ή να κράζωση χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Δηλαδή, σε σένα, ο Θεοτόκε, την υπέρμαχον στρατηγών, αποδίδω με ευγνωμοσύνη την ένδοξον νίκη, εγώ η πόλη σου, επειδή με τη δική σου βοήθεια απειλάγει από τις φοβερές συμφορές που ήρχοντο εναντίον μου. Σι δε, που η δύναμή σου είναι ακατανίκητος, ελευθέρωσέ με από παντοειδείς κινδύνους, ώστε να αναφωνώ προς εσένα χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Από τον καιρό που ο Απόστολος Παύλος εξεχριστιάνισε την πατρίδα μας και εδραιώθη η Εκκλησία του Χριστού εις των χώρων αυτών, εμείς οι Έλληνες ιδιαιτέρως τιμάμε και αγαπάμε την υπεραγίαν Θεοτόκον. Κι όπως εζημώθη η ιδιώτης του Έλληνος και του Χριστιανού, έτσι ζημώθηκε στις ελληνικές χριστιανικές ψυχές και η αγάπη προς την Θεοτόκο. Το πρόσωπο της Θεοτόκου και το έθνος μας συνεδέθησαν άρρηκτα μεταξύ των. Η Θεοτόκος και η πατρίδα μας, κι αν τα όπλα είναι εκείνα που υπερασπίζονται την πατρίδα μας, πάνω από αυτά η ελληνική ψυχή βάζει την υπεραγίαν Θεοτόκον. Έτσι η Παναγία μας συνεδέθη με τη ζωή του έθνους μας, όπως ακόμα και με τη ζωή του κάθε Έλληνος χριστιανού εις αυτήν ακόμη την καθημερινότητά. Η Παναγία μας τη ζωή του ελληνικού μας έθνους. Η Παναγία μας στη ζωή του ελληνικού μας έθνους. Ναι, αυτό καταρχάς φαίνεται στην χιλιόχρονη ζωή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Δεσπόζει η Θεοτόκο.
Έτσι η Παναγία μας προβάλλεται ως υπέρμαχος στρατηγός του Βυζαντινού κράτους. Όλα τα όπλα και η πολιτική και τα πάντα είναι κάτω από αυτήν. Στην κορυφή πάντοτε είναι το Πανάγιον πρόσωπό της. Και όταν το κράτος κινδυνεύει, τότε της αφιερώνει τον ακάθιστον ύμνον. Τι υπερμάχων στρατηγό τα νικητήρια.